Καλημέρα, τι κάνετε? Στο σημερινό μάθημα θα αναλύσουμε το υλικό του υπολογιστή, δηλαδή τα μέρη από τα οποία αποτελείται ένας υπολογιστής. Έτσι, σήμερα θα έχουμε μια γνωριμία με το υλικό του υπολογιστή, την κεντρική μονάδα του υπολογιστή, δηλαδή το κουτί όπως το ξέρουμε οι περισσότεροι, τις κυριότερες μονάδες εισόδου και εξόδου και μια άλλη διάκριση των περιφερειακών μονάδων, από τις οποίες αποτελείται ένας υπολογιστής. Τι είναι όμως το υλικό του υπολογιστή? Υλικό, με τον όρο υλικό του υπολογιστή εννοούμε το σύνολο των ηλεκτρικών, μηχανικών και ολοκληρωμένων κυκλωμάτων από τα οποία αποτελείται ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Όπως βλέπουμε στην οθόνη μας, τα μέρη από τα οποία αποτελείται ένας υπολογιστής είναι το πληκτρολόγιο, η οθόνη, το ποντίκι, η κεντρική μονάδα του υπολογιστή και ο εξοπλισμός που βρίσκεται μέσα σε αυτή. Επίσης τα ηχεία, ο σαρωτής, το σκάνερ και κάποια άλλα. Τα μέρη του υπολογιστή είναι βασικά δύο. Η κεντρική μονάδα, δηλαδή το κουτί όπως το έχουμε ονομάσει, και οι περιφερειακές μονάδες, οι οποίες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, μονάδες εισόδου και μονάδες εξόδου. Στη συνέχεια θα ήθελα να μου απαντήσετε σε μια ερώτηση για εφαρμογή όσων είπα μέχρι τώρα. Το υλικό hardware των υπολογιστών αποτελείται από μονάδες εισόδου, μονάδες εξόδου, εντολές και δεδομένα, την οθόνη, το πληκτρολόγιο, τον εκτυπωτή και τα προγράμματα, τον υπολογιστή, τον εκτυπωτή και τα προγράμματα ή τον υπολογιστή, τις μονάδες εισόδου και μονάδες εξόδου. Αφού είπατε όλοι, η σωστή απάντηση είναι ότι το υλικό του υπολογιστή αποτελείται από η τελευταία είναι η σωστή απάντηση, τον υπολογιστή, τις μονάδες εισόδου και τις μονάδες εξόδου.